Τα όνειρα είναι για αυτούς που ξέρουν να τα βλέπουν και τα τραγούδια για αυτούς που ξέρουν να τα ακούν. Αυτά γράφτε τα. Αυτά γράφτε τα. Σε ποιο λεπτό είμαστε? Γράφτε τα αυτά. Στο 13 και 40. Αυτές τις σημειώσεις να τις κρατάτε. Πάρτε σημείωση για το σπίτι. Δεν νομίζω, ρε φίλε, ότι κάνω φωτογράφηση για. Δεν είμαι του Calvin Klein μοντέλο να κάνω εσώρουχο. Γεια σου, Τέα Βράτα, καλησπέρα. Κατάλαβες. Βρες κάτι άλλο να μου πεις για να μου την πεις. Δεν νομίζω ότι είμαι ο TNS στα κιλά, να στο πω να το καταλάβεις. Που ο TNS είναι σαν αντίζα χειροφρένου το παιδί. Έτσι, είναι αδύνατος. Το λέω για να βρεις κάτι άλλο όταν γυρίσεις. Δοθήσεις ευκαιρίας. Ναι, θα έχει, δεν σου είπα. Θα έχει 5 κόρνερ εδώ αυτό το μάτς, δεν θα έχει 5 κόρνερ. Άμα δεν έχει 5 κόρνερ, θα σκίσω την μπλούζα μου και να φύγω, ρε φίλε. Μην μας τρως, ρε. Σου είπα θα έχει. Όχι, δεν το λέω για σένα. Άμα δεν κάνουν αυτοί οι δύο με αυτή την ποιότητα 5 κόρνερ, δεν είμαστε, ρε φίλε, να ασκήσουμε τα ρούχα μας να πούμε και να πάνε εδώ τα views τώρα να πούμε 8.000. Θα λένε γυμνή χοντρή. Δώσε μια γυμνή χοντρή διάδα θα γίνει η εκπομπή. Του φαίνεται το σχόλιο. Ο Γιαμάλ πήγε να βάλει μαλλιά και τον ψήρισαν βουλή. Πήγε για μαλλί και πήγε για μαλλί, ρε, και βγήκε κουρεμένος. Μαλάκες. Φρουρός, ήλουσε να μας ερεθεί. Καλά, ο Κράβας. Ναι, το έχω πάρει χαμπάρι. Το έχω πάρει χαμπάρι. Αυτοί θα το πάρουν. Εσύ δεν το έχεις καταλάβει ακόμα. Ότι η Μεγάλη Ισπανία είναι στον τρόπο. Η Blooming βούτυξε και έπεσε πάνω σε πέτρα ή λέρα. Ισπανία over μισό γκολ και over 2,5 κάρτες λέει. 3-3. Ναι, ρε. Η ποδοσφαιρομάνα. 3-3. Πώς τον λέγανε αυτόν που μπήκε και έκραζε. Τώρα το έλεγα. Πώς τον λένε. Πώς τον λέγανε. Διαπαντός το στείλατε. Κρίμα. Τον τιμωρώ. Τιμωρέ. Τιμωρέ. Κοίταξε με λίγο μες στα μάτια εδώ την κάμερα. Κάνει ένα κοντινό. Κοίταξε με λίγο. Κοίταξε με λίγο μες στα μάτια. Με βλέπεις. Λέει Γκρίτα διεκπάνω 3,5 τσάτ. Γιατί σίγουρα βλέπεις. Με βλέπεις εδώ μες στα μάτια. Κοίταξε με λίγο. Αχ, απανωτά. Τόσο πολύ τον αγαπάς. Μην τον αγαπάς τόσο πολύ, ρε. 6 φυλάκια όσα και τα γκολ, ρε. Τιμωρέ. Τώρα μην το δώσεις 4 φυλάκια για το 3,5. Παραπάνω. Όπου το βλέπω, σαν έχει θέσει εμένα και εγώ γράφει τώρα. Τιμωρέ. Όπως έλεγε και ο Μάικλ Τζόρνταν σε αυτό το φοβερό ντοκιμαντέρ στο Netflix, όταν, όχι ότι είμαστε οι Μάικλ Τζόρνταν του στοιχήματος, έτσι, για να μην παραφράσετε τα λόγια μου το λέω. Να τα ξεκαθαρίζουμε. Για να προλάβω κάποιους. Αλλά ρε φίλε, αυτό είναι κίνητρο. Να εμφανίζεται ένας μαλάκας και να κλαίει, να γράφει τα δικά του. Και μετά να τρώει γλέντια τελείωτο. Και μετά, πα! Φιστίκ πάρτε! Φιστίκ πάρτε! Ρε μαλάκα, τι πλάκα έχετε. Πώς σας γλεντάει το κάρμα έτσι ρε μαλάκες. Πώς σας γλεντάει το κάρμα έτσι. Ακούστηκε αυτό. Κράβα, εσύ ήσουνα την Πέμπτη. Άντε ρε Πέγγι. Στο χοτέλ. Την Πέμπτη στο χοτέλ. Ναι, την περασμένη Πέμπτη ήσανε. Εννοείται. Εννοείται ήμουνα. Δεν ανταμώσατε εκεί με τον Βενέ. Ανταμώσαμε, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετό. Τι ήταν αργά, αφού μετά το βράδυ κοιμήθηκε. Ποιος? Πόσο αρκετό ήταν, ο Βενές. Κοιμήθηκε. Ναι, δηλαδή ο Βενές. Περίμενε. Μισό. Ο Βενές δεν ήπια ποτό και δεν έριξε κανένα ζερό βουαζάν. Όχι. Μαλάκα, είσαι φλόρος. Φύγαμε από την παραλία. Είσαι φλόρος με γραβάτα. Φύγαμε από την παραλία 7 και πήγαμε για φαγητό στα καπάκια. Φεύγουμε από το εστιατόριο 8 και 4 και λέμε πάμε να κάνουμε μπανάκι και να κατεβούμε κατά τις 9 και. Και ο Βενές δεν κατέβηκε και ποτέ. Εγώ κατέβηκα 9 και 20, οι άλλοι είχαν βγει φωτογραφία, άργησα και εγώ να κατέβω. Ο Βενές δεν κατέβηκε ποτέ. Και το ψάχναμε μετά το Βενέ. Εγώ ανησύχησα. Τον έπαιρνα τηλέφωνο. Τον έπαιρνα, έβαλα το ράφ να τον πάρει, δεν απαντούσε, τίποτα. Τι σταυρό κουβαλάμε, ρε μαλάκα. Τι σταυρό κουβαλάμε. Μήπως άφησες το μαύρο κουτί στο Βόλο, όχι, μαζί μου το έχω. Από τις 11 είναι κακό. Μας πάγωσαν με τα αστεία του στην παραλία, λέει ο Γιάννης Καλαϊτζίδης. Φάουλ έξω από την περιοχή για την Ισπανία με σέντρα θα γίνει. Κακό εκτέλεση. Ποιος ήταν αυτός? Ο Βίλιαμς. Μιλάμε ούτε στο 5x5 τέτοιο χτύπημα. Προσπάθησε για μίνι γεμιστό, για αυτά τα μικρά τα γεμιστά προσπάθησε
Αυτός σαν τον Τσάρλι μοιάζει. ίδιος είναι. Ίδιος ο Τσάρλι είναι ο προπονητής. Ξάδερφος του Τσάρλι είναι ο Ντελαφουέντε. Ξάδερφος του Τσάρλι είναι. Δεν ξέρω αν ο Τσάρλι έχει καταγωγή από Ισπανία, να το ρωτήσουμε. Αλλά ίδιος είναι. Ξάδερφος του Τσάρλι. Για να μην πω δίδυμος αδερφός του, έτσι. Γιατί ο Τσάρλι είναι πιο όμορφος από τον Ντελαφουέντε λίγο στις λεπτομέρειες. Αλλά ενημερώστε τον Τσάρλι. Τάκλισε, δεν μπήκε. Ισμήνης Κάρα. Δεν μπήκε. Και λέω τάκλισε, λέω στην επικίνδυνη έχει γράψει γκολ. Παιδιά, μην βιάζεστε, το μάτς είναι στο 10. Πέτω! 1-0 η Γκράου, ρε! 1-0 η Ατλέτικο, κατά Παγκράου! Άπιστη! Άπιστη τελεία, w.com. Άπιστη τελεία, τελειώσατε, .com. Είναι οι ψηλές μου λίγο κακές. Είναι λίγο κακές. Είναι λίγο κακές οι ψηλές μου. Δηλαδή οι κορώνες μου είναι λίγο κακές, θα τις δουλέψω, παιδιά, συγγνώμη. Στην Κάρα έχουμε κόρνερ. Το φαβορί δεν μπορεί να κάνει εδώ 0-1. Πάλι τα κλείνει. Τώρα στο κόρνερ. Μα γιατί δεν τα κλείνει στο κόρνερ. Πήδα ρε ψηλέ, άσε τις ερωτήσεις και πήδα να κάνεις κεφαλιά. Γιατί τα κλείνει. Ρε εσείς, Τσάτ το είδατε αυτό. Το φάουλ του Κουκουρέλια την πνίγει ρε Τσάτ. Όλιβερ, ζεστές παντόφλες ιδρωμένες, μικρότερο νούμερο να βρεις στο σπίτι σου. Καλύτερο καραόκε, θα μπορούσα να κάνω ένα ντουέτο με Μπόγρε, εγώ το ψήνω. Τραγουδούσε χθες η Μισκούμπρια. Εγώ, ας πούμε, στα Μισκούμπρια έχω καλύτερο τέμπο από τον Γιώργο. Είμαι πάνω στο. Πατάω πολύ πάνω. Να ξέρετε. Εγώ σου πιστεύω. Να ξέρεις, εγώ πατάω πολύ πάνω στο ρυθμό. Από τα πιο δύσκολα από όλους, λέει ο Δημήτρης ο Κοντραφούρης. Όχι, εγώ έχω αυτό, πατάω. Έχω μπότα δηλαδή, πατάω πάνω στο ρυθμό. Έτσι. Πάτα λίγο και στη Θώρα Κουρέιρη. Εκεί θέλω. Ακουρέιρη. Θα πατήσω και εκεί. Ποιο είναι, λέει, το αγαπημένο ελληνόφωνο. Ναι, δεν έχω, εγώ δεν έχω. Ράπλι. Α, ράπ, λέει για ράπο. Όχι, δεν έχω. Φίλε, εγώ μεγάλωσα με Terror Rex Crew, μετά άκουγα και Βόρεια Αστέρια από εδώ, τέτοια πράγματα. Γενικά ακούω όλα τα είδη της μουσικής, δεν είμαι σε ένα είδος, έτσι, και ροκ ακούω, τα πάντα ακούω. Για Μάλτα πήγαινε για κατέληξη στη Γερμανία, δεν μπορώ, με έχει πιάσει πονοκέφαλος με τον Βένε και τον Κραβαρίτη. Η Ισπανία τώρα μπροστά. Ισπανία 1-0. Μωράτα. Θα σέβεσαι εσύ που τον... Το over 1,5 του Μωράτα το είχε γράψει ένας φίλος. Το βγάζει από πριν το μισάωρο ο Μωράτα το over 1,5. 1-0 ο Μωράτα. Τι παλικάρι είσαι ρε Μωράτα. Ρε Γιαμάλ, σούταρε ρε αγόρι μου πάνω στο Λιβάκοβιτς. Τι έβαλε ο Φαμπιάν Ρουίθ. Να ακούσουμε Σόνο, Keep Control. Τα έχετε προλάβει αυτά τα τραγούδια. Αυτό που λέει Keep Control of me. Τα έχετε ακούσει αυτά. Το τέτοιο. Το Fired Up το ξέρεις. Κράβα. Όχι. Αυτό που ξεκινάει έτσι. Και λέει when I see you make me lose all of control. Να, κάτι τέτοια Πολ βάζεις. Άσε με ρε μαλάκα να ξεδιπλωθώ. Εξεδιπλώσου, δεν σου είπα εγώ να μην ξεδιπλωθώ. Άσε με να ξεδιπλωθώ λίγο. Σου είπα εγώ να σταματήσεις, συνέχισε. Αφού μας πολεμάς, λες ότι μας ξεσηκώνει. Κάτσε τα μπάι. Όχι, ναι, σε ξεσηκώνει. Δεν είπα. Βάλτε να ακούσετε. Δεν είπα τι μακακίες κάνεις σκηνοθέτη. Βάλτε να ακούσετε Fired Up. Πόσο μπροστά από την εποχή του ήταν το τραγούδι. Υπήρχε στη Νέα Ηράκλεια, ανάμεσα Νέα Ηράκλεια Καλλικράτεια. Άρε μαλάκα, πρέπει να γράψω ένα βιβλίο. Μαγαζί το οποίο λεγόταν Αβάνα Club. Ή Αβάνα Club. Το οποίο είχε ένα πεζούλι, μαγαζί, καλοκαιρινό κλαμπ κτλ. Υπήρχε τότε ο Safari FM που έκανε πάρτι. Είχε ένα πεζούλι και εκεί πάνω ανεβαίνανε οι καλύτεροι χορευτές στο πεζούλι. Γιατί θα έβλεπε όλο το μαγαζί. When I see you make me lose all of control, like a fire burning deep in my soul. And when I feel you... Όπα, Κροατία. Άντε ρε! Βουτάει. Μαλάκα το είναι. Να σε πω κάτι, είναι αστείος. Όχι. Που πέφτει μόνος του γιατί είναι με κενό τέρμα. Αυτός που βουτάει ποιος είναι. Στείλ τον πίσω. Στείλ τον πίσω. Μαλάκα είναι με κενό τέρμα, αν βουτάει είναι έγκλημα να το κάνει. Το έδωσε μαλάκα. Το έδωσε.
Εγώ, παιδιά, χαμηλά επαφή δεν βλέπω, να ξέρετε. Όπα. Ο Γκούντελ δεν έχει κάρτα εδώ. Ούτε εδώ έχει κάρτα. Ρε ο Σάτο. Ρε, θα μας τρελάνετε, ρε. Βέβαια. Τι βέβαια, με ποιους είσαι ρε ψηλέ. Ας τη βγάλει ρε Με μαλάκα. εμάς σήμερα, αλλά κάτσε, περίμενε. Ρε. Βγάλει την κάρτα ρε. Ρε μαλάκα, τι δίνουν αυτοί ρε μαλάκα. Ο Παύλοβιτς τον σμπρώχνει και δεν... τον όρσα. Πάρ' το 1-0. Πάρ' το. Άντε, μας έβγαλε στην ψυχή. Εστουδιάνδες 1-0. Εστουδιάντες Ρουφέτο. Ρούφεν. Ρουφέτο κουφέτο. Ρούφεν οι Εστουδιάδες. Βγάζει την κάρτα ο Ορσάτο. Φοβερά πράγματα ζούμε. Και πήγα να πω δεν ξέρω πώς θα την γλιτώσουν. Πού την έδωσε όμως. Πρέπει να είναι ο Λούκιτς. Α, ο Κούντελ είναι. Έλα παλίκαρε. Θα τη δώσει. Μπράβο. Μπράβο παλίκαρε. Μπράβο αγορίνα. Μεγάλος Ορσάτο ρε. Ανάσταση ρε. Ανάσταση. Γκούντελι τσεκ τσάτ. Και 0-1 η Λοντρίνα. 0-1 η Λοντρίνα. Το πιο φθηνό λέει ξεκινάει από 99 ευρώ. Ναι ρε, πόσο ετών είναι θέλουμε ρε. Δοκάρι. Δοκάρι για την Αγγλία. Βάλ το βρε Ψηλέ είπες θα το κάνεις 0-2. Είπα θα το κάνω. Δοκάρι με την κεφαλιά του Κέιν. 0-2 θα γίνει. Φρουρός ψηλός και Χατζηνάκος λέει μαγική τριάδα. Θα κάτσουμε και με σειρά... Ο Λέξ. Θα κάτσουμε και τι. Με σειρά ύψους θα κάτσουμε. Σαν τους Ντάλτον. Τι μαλακές. Ναι ρε μαλάκα, γιατί. Θα κάτσουμε και με σειρά... Εσύ θα είσαι ο Άβερελ, ο πιο ψηλός. Ο Βασίλης θα είναι ο Τζόε, πώς τον λέγανε, τον πιο κοντό.